Από πού να ξεκινήσουμε όταν θέλουμε να μιλήσουμε για την Κίνα? Στο σχολείο δεν μαθαίνουμε τίποτα για την δεύτερη μεγαλύτερη σε πληθυσμό χώρα του κόσμου, τη δεύτερη μεγαλύτερη οικονομία του κόσμου. Δεν μαθαίνουμε για την ιστορία της, για τους μύθους, τον πολιτισμό, την τέχνη της. Όταν αποφασίσαμε να οργανώσουμε μία έκθεση για την Κίνα στο Σαντιρβάν, βασισμένη στην συλλογή κινεζικής τέχνης του Μουσείου Μπενάκη, έπρεπε να πιάσουμε το νήμα της αφήγησης από κάπου. Έπρεπε να διαλέξουμε έναν τρόπο για να συστήσουμε την Κίνα στο κοινό της δράμας και όλους τους επισκέπτες του Σαντιρβάν. Αποφασίσαμε λοιπόν η έκθεση να μην είναι χρονολογική, αλλά να είναι θεματική. Και για να την κάνουμε πιο ευχάριστη, πιο εντυπωσιακή αν θέλετε, το θέμα μας αποφασίστηκε να είναι η αυτοκρατορική Κίνα. Δηλαδή, να εστιάσουμε σε μία περίοδο άνω των 2.000 ετών, η οποία ξεκινάει με τον πρώτο αυτοκράτορα, αν μη τι άλλο μια προσωπικότητα της Κίνας που όλοι έχουν ακούσει και που τελειώνει στις αρχές του 20ου αιώνα. Σε αυτή την απόφαση μας βοήθησε και ένα συγκεκριμένο αντικείμενο της συλλογής. Ένα πορσελάνινο πιάτο, πολύ μεταγενέστερο από τον πρώτο αυτοκράτορα του 17ου αιώνα, το οποίο όμως δείχνει μια ενδιαφέρουσα σκηνή. Δείχνει τον πρώτο αυτοκράτορα και μπροστά στα πόδια του να καίγεται ένα βιβλίο. Η σκηνή αυτή είναι πάρα πολύ σπάνια. Δεν υπάρχει άλλο πιάτο στον κόσμο που να την απεικονίζει. Υπάρχει ένας μύθος, ίσως, ή μια ιστορία, δεν ξέρουμε, μαρτυρείται μόνο σε έναν ιστορικό της επόμενης δυναστείας, που δεν ήταν πολύ φιλική προς τον πρώτο αυτοκράτορα. Και αυτή η ιστορία μας λέει ότι προσπαθώντας να εδραιώσει την αρχή του, ζήτησε να καούν όλα τα βιβλία ιστορίας, φιλοσοφίας και ποίησης, εκτός από αυτά που αναφέρονταν στη δική του δυναστεία, στη δική του οικογένεια. Με τον τρόπο αυτό, η ιστορία θα ξεκινούσε από εκείνον. Η τιμωρία, εάν δεν κατέθετε στα βιβλία σου για να καταστραφούν, ήταν καταναγκαστικά έργα. Η προσπάθεια αυτή δεν πέτυχε. Η αγάπη των Κινέζων για τα βιβλία τους, για την ιστορία τους, τη λογοτεχνία και τον πολιτισμό τους ήταν τέτοια, ώστε πολλοί προτίμησαν να θαυτούν ζωντανοί παρά να στερηθούν τον πολιτισμό τους. Αυτό λοιπόν το πιάτο ήταν το εναρκτήριο λάκτισμα. Η πρώτη ιστορία της έκθεσης. Ξεκινώντας λοιπόν από τα τέλη του 3ου αιώνα π.Χ., το ταξίδι της αυτοκρατορικής Κίνας μας πηγαίνει έως το 1912. Δεν είναι όμως ένα ιστορικό ταξίδι. Είναι ένα ταξίδι που βασίζεται σε κάποιες έννοιες, σε κάποιες βασικές ιδέες, οι οποίες δόμησαν τον πολιτισμό της Κίνας διαχρονικά και έχουν ακόμα μεγάλη αξία. Πρώτη λοιπόν ενότητα της έκθεσης είναι η αυτοκρατορική ιδεολογία. Η κόλλα που κράτησε δεμένη την κινεζική πολιτική για πάνω από 2.000 χρόνια.
Κομβικό πρόσωπο είναι βέβαια ο Αυτοκράτορας, ο γιος του ουρανού. Το ίδιο το όνομα της Κίνας, Μέσο Βασίλειο, αναφέρεται ακριβώς σε αυτή την ιδιαίτερη σχέση που έχει η χώρα με τον ουρανό. Το βασίλειο, όχι που είναι μέσο πριν από κάτι παλιότερο και κάποιο νεότερο, αλλά το μέσο βασίλειο που στέκεται ανάμεσα στη γη και στον ουρανό. Ο Αυτοκράτορας, λοιπόν, είναι ο γιος του ουρανού. Νομιμοποιείται από τον ουρανό για να διαφεντεύει τη γη. Η κοσμική αυτή πλευρά της εξουσίας του έχει μια πολύ ιδιάζουσα διαφορά από τους ελαίο Θεού βασιλείς της Δύσης. Δηλαδή, εάν ο Αυτοκράτορας δεν είναι δίκαιος, δεν είναι ορθός, δεν ακολουθεί τις επιταγές και τις αξίες που νομιμοποιούν την εξουσία του, τότε χάνει την εντολή του ουρανού, χάνει το δικαίωμα να κυβερνά. Και οποιοσδήποτε νομιμοποιείται για να επαναστατήσει εναντίον του Αυτοκράτορα. Αυτή η πολύ ενδιαφέρουσα έννοια δικαιολογεί στην κινεζική ιστοριογραφία όλες τις δυναστικές αλλαγές. Δηλαδή, τη μετάβαση από τη μία δυναστεία στην άλλη, η οποία πολλές φορές είναι βίαιη. Γιατί λοιπόν ο ελαίο ουρανού Αυτοκράτορας πάβει να είναι Αυτοκράτορας, ακριβώς γιατί έχασε την εντολή του ουρανού λόγω της δικής του φαυλότητας. Πώς εκφράζεται όμως αυτή η έννοια της εντολής του ουρανού μέσα από τα αντικείμενα της έκθεσης? Στην πρώτη προθήκη υπάρχει ένα μικρό μπουκάλι από κεραμικό, φτιαγμένο στη Νότια Κίνα κάποια στιγμή στο δεύτερο μισό του 12ου αιώνα. Μολονότι δεν είναι πολύ εντυπωσιακό, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αντιγράφει αντίστοιχα κεραμικά, φτιαγμένα περίπου 70 χρόνια νωρίτερα, στη Βόρεια Κίνα. Τι έχει γίνει στο μεταξύ? Η δυναστεία που διαφέντευε τη χώρα, οι λεγόμενοι Σονγκ του Βορρά, έχουν νικηθεί κατά κράτος από βαρβάρους που εισέβαλαν από το Βορρά. Ο τελευταίος αυτοκράτορας της δυναστείας, ο θρουλικός Χουιτζόνγκ, έχει εχμαλωτιστεί από τους βαρβάρους και έχει αναγκαστεί ο γιος του, ο διάδοχός του, να μεταφέρει την πρωτεύουσα από το βορρά στο νότο. Φτάνοντας σε αυτή τη νέα πρωτεύουσα, επιθυμεί να δείξει τη συνέχεια με τον πατέρα του, τη συνέχεια με τη δυναστεία, της οποίας την έδρα όμως έχει απολέσει. Ένας από τους τρόπους που καταδεικνύεται η συνέχεια μέσα από την τέχνη είναι η δημιουργία παρόμοιων κεραμικών με αυτά που χρησιμοποιούσε η αυλή στο βορρά. Τα υλικά είναι διαφορετικά. Οι τεχνίτες άλλοι. Τα μυστικά έχουν χαθεί. Υπάρχει όμως μια μεγάλη επένδυση και μια μεγάλη προσπάθεια να δηλωθεί η συνέχεια μέσα από το μέσο της κεραμικής. Μέσα δηλαδή από αυτό το λιτό μπουκάλι. Πολλές φορές μια νέα δυναστεία, ίσως ξενοτοπίτες, ίσως όχι αμιγώς Χαν Κινέζοι, κάθεται στο θρόνο τον αυτοκρατορικό. Αυτή είναι η περίπτωση της τελευταίας δυναστείας, των Τσινγκ. Και αυτοί θέλουν να τονίσουν τη συνέχεια. Τι κάνουν λοιπόν? Έχουμε το παράδειγμα ενός μικρού πιάτου που αντιγράφει ένα συγκεκριμένο τύπο κεραμικής που παραγόταν όχι 50 ή 70 χρόνια, αλλά 300 χρόνια πιο πριν, κατά τη διάρκεια της δυναστείας Μινγκ. Ο αυτοκράτορας, το 18ο αιώνα, αναζητά στο θησαυροφυλάκιο αντικείμενα που συνδέονται με την προηγούμενη δυναστεία και τα αναπαραγάγει, πάλι με πολύ μεγάλο κόστος, ακριβώς για να τονίσει τη συνέχεια με εκείνους. Και ας μην υπάρχει καμία σχέση. Τέλος, η εντολή του ουρανού νομιμοποιείται στα μάτια των ιππικόων, αλλά και απέναντι στις δυνάμεις του κόσμου, με μια σειρά από σύμβολα. Παραδείγματος χάρη, με το κίτρινο χρώμα,
Δεν είναι τυχαίο ότι ακόμα και ο μικρός κατάλογος της έκθεσης έχει κατακίτρινο εξώφυλλο, αυτό το αυτοκρατορικό κίτρινο που από την δυναστεία Μιν και μετά συνδέεται με τον αυτοκράτορα και μπαίνει σε διάφορα αντικείμενα που χρησιμοποιούνται στην αυλή του. Το ίδιο κίτρινο βλέπουμε και στο βάθος της ρόμπας που βρίσκεται πίσω μου. Ο δράκος, άλλο ένα σύμβολο της αυτοκρατορικής δύναμης, μάλιστα αντιπροσωπεύει τον ίδιο τον αυτοκράτορα. Ο δράκος είναι ένα φανταστικό ζώο, το οποίο πετάει, δηλαδή ακριβώς γεφυρώνει το κενό ανάμεσα στη γη και τον ουρανό και έχει την ικανότητα να δίνει θετικά μηνύματα. Είναι ένας ιονός καλός για το μέλλον. Ο δράκος, λοιπόν, εμφανίζεται τουλάχιστον 9 φορές πάνω σε αυτή τη ρόμπα. 4 μπροστά, 4 πίσω και μία ένατη φορά κάτω από το μπροστινό κομμάτι. Είναι ένα σύμβολο που το βρίσκουμε σε πορσελάνες, το βρίσκουμε σε χρυσά αντικείμενα, το βρίσκουμε σε νεφρίτη, την πολύτιμότερη από όλες τις ύλες της αυτοκρατορικής Κίνας. Πώς ορίστηκαν όμως οι αρχές τις οποίες υποχρεούται να ακολουθεί ο αυτοκράτορας? Ποιος ήταν αυτός που είπε ποιος είναι ο κανόνας της καλής διακυβέρνησης? Ο κανόνας αυτός δημιουργήθηκε από μία σειρά φιλοσόφων, διανοητών, σημαντικότερος από τους οποίους ήταν ο Κομφούκιος. Οπότε, η δεύτερη ενότητα της έκθεσης είναι αφιερωμένη σε αυτή τη σπουδαία μορφή, ο οποίος έζησε βέβαια αιώνες πριν την αυτοκρατορική Κίνα, δηλαδή τον 5ο αιώνα π.Χ. ήταν περίπου παράλληλος με τον Σωκράτη στην Ελλάδα. Ο Κομφούκιος ήταν ο ιδανικός γραφειοκράτης. Υπηρέτησε διάφορους αφεντάδες και μέσα από την πείρα που ανέπτυξε, διαμόρφωσε κάποιους κανόνες ορθής διαγωγής. Κάποιες αξίες τις οποίες έπρεπε να ακολουθεί ο κάθε αξιοπρεπής άνθρωπος, πόσο μάλλον ο άνθρωπος με εξουσία, πόσο μάλλον ο αυτοκράτορας. Η φιλοσοφία του Κομφούκιου γίνεται εξαιρετικά δημοφιλής στους αιώνες μετά το θάνατό του και ενσωματώνεται στην αυτοκρατορική ιδεολογία ως ένα είδος κανόνων, ως ένα βιβλίο το οποίο κανείς πρέπει να ακολουθεί. Αυτές οι χριστομάθειες που περιλαμβάνονται στα περίφημα ανάλεκτα γίνονται παροιμιώδεις και μπαίνουν και στην λαϊκή φιλοσοφία της Κίνας.
ο ιδανικός γραφειοκράτης, ο ιδανικός δημόσιος υπάλληλος, ας πούμε, ακολουθεί ακριβώς αυτές τις επιταγές. Και η Κίνα είχε ίσως τους καλύτερους δημοσίους υπαλλήλους, τους καλύτερους γραφειοκράτες στην ανθρώπινη ιστορία. Μιλώ βέβαια για τους περίφημους μανδαρίνους. Δεν ήταν κάτι εύκολο να γίνεις μανδαρίνος. Αγόρια από πολύ μικρή ηλικία εκπαιδεύονταν πολύ σκληρά στις διάφορες τέχνες που έπρεπε να γνωρίζουν, συγκεκριμένα τη μουσική, δηλαδή το παίξιμο ενός οργάνου συγκεκριμένου, τη στρατηγική μέσα από ένα επιτραπέζιο παιχνίδι, τη ζωγραφική και πάνω απ' όλα την καλλιγραφία. Επίσης έπρεπε να απομνημονεύσουν σχεδόν όλους τους κλασικούς. Όταν έφταναν σε μία όριμη ηλικία, περνούσαν τις περίφημες αυτοκρατορικές εξετάσεις. Κάτι σαν τις δικές μας πανελλαδικές εξετάσεις. Για αρκετές μέρες, αποκλεισμένοι από όλο τον κόσμο, έπρεπε να γράφουν με τέλεια καλλιγραφία ολόκληρα κομμάτια από τα έργα της κλασικής λογοτεχνίας. Από μνήμης. Έτσι θα αποδείκνυαν ότι είχαν την καλλιέργεια και την γνώση για να μπορέσουν να μπουν στην αυτοκρατορική υπηρεσία. Το σύστημα αυτό ξεκινάει από την δυναστεία Χαν, εδραιώνεται στη δυναστεία Τανγκ, περίπου τον 8ο αιώνα, και παραμένει ενεργό μέχρι τον 20ο αιώνα. Πρόκειται για το πιο μακρόβιο σύστημα εξετάσεων της ανθρώπινης ιστορίας. Στην έκθεση έχουμε ένα αγαλματίδιο ενός μανδαρίνου, περήφανου, καλοντυμένου, ευθυτενούς, που κρατά κοντά στο στήθος του την πλάκα πάνω στην οποία θα σημείωνε τις εντολές που θα λάμβανε από κάποιον ανώτερο. Υπάρχει επίσης και ένα μικρό πορσελάνινο πιάτο. Επάνω του ένα ψάρι πηδάει μέσα από τα κύματα προς το φεγγάρι. Πρόκειται για μία παραβολή. Την παραβολή του Κυπρίνου, ενός όχι ιδιαίτερα κινητικού ψαριού, ο οποίος καταφέρνει να πηδήξει μέσα από τα κύματα προς την πύλη του φεγγαριού και να γίνει δράκος. Δηλαδή είναι μία παραβολή για τον νεαρό αυτό αγόρι, ο οποίος μπαίνει στην αυτοκρατορική υπηρεσία. Η σύνδεση της επιτυχίας στις εξετάσεις με την καλλιέργεια δημιουργεί φυσικά μία, θα λέγαμε, αριστοκρατία του πνεύματος, η οποία για χιλιετίες κυβερνά την Κίνα. Οι αξίες αυτής της αριστοκρατίας, δηλαδή, όπως είπαμε, η στρατηγική του παιχνιδιού, η μουσική, η καλλιγραφία και η ζωγραφική, οι τέχνες τις οποίες υπηρετεί ένας μορφωμένος άνθρωπος, ενσωματώνονται στον τρόπο ζωής των μανδαρίνων και όλων των καλλιεργημένων ανθρώπων. Βλέπουμε λοιπόν στην έκθεση τα εργαλεία που ένας τέτοιος καλλιεργημένος άνθρωπος θα είχε επάνω στο γραφείο του. Τα πινελοδοχεία, όπου θα έβαζε τα εργαλεία της ζωγραφικής και της καλλιγραφίας του, τα όμορφα σχηματισμένα πινέλα, τις φραγίδες με τις οποίες θα σφράγιζε κάθε κομμάτι καλλιγραφίας ή ζωγραφικής, την πέτρα πάνω στην οποία θα έτριβε το μελάνι με το οποίο θα έγραφε και ένα μικρό παραβάν το οποίο θα του επέτρεπε τις δύσκολες ώρες του άγχους να ονειροπολεί καθισμένος στο γραφείο του. Η ενότητα αυτή περιλαμβάνει και κάτι άλλο πολύ ενδιαφέρον. Ένα πιάτο που δείχνει μία παρέα από γυναίκες
Οι γυναίκες δεν μπορούσαν να γίνουν μανδαρίνοι, δεν μπορούσαν να περάσουν τις εξετάσεις και δεν μπορούσαν να έχουν βασικά κανένα αξίωμα πέραν των αυλικών αξιωμάτων. Κι όμως δείχνει οι γυναίκες να επιδίδονται σε αυτές τις 4 τέχνες των μορφωμένων, των καλλιεργημένων ανθρώπων. Μας δείχνει δηλαδή πως δεν ήταν τόσο αυστηρά αυτά τα κοινωνικά στεγανά. Υπάρχει όμως στην Κίνα και ένα άλλο σύστημα σκέψης. Ένα σύστημα πολύ παλιότερο από τη φιλοσοφία του Κομφούκιου, ένα σύστημα κοσμολογικό, το οποίο εκλαμβάνει τον κόσμο όχι μέσα από την πολιτεία των ανθρώπων, αλλά μέσα από τα στοιχεία της φύσης, από τις μεγάλες δυνάμεις που επηρεάζουν το πεπρωμένο μας, χωρίς όμως να μπορούμε να τις ελέγξουμε. Το σύστημα αυτό είναι ο Ταοισμός ή Νταοισμός. Ριζωμένο σε παλιές αντιλήψεις, αλλά κωδικοποιημένο από μεγάλους διανοητές, το σύστημα του Ταοισμού απλώνεται σε έναν γαλαξία από σύμβολα, τα οποία όλα έχουν πολλαπλές ερμηνείες. Τα σύμβολα αυτά είναι είτε φυτά, είτε ζώα, πραγματικά ή φανταστικά. Μπορεί να είναι φυσικά αντικείμενα, το φεγγάρι, ο ήλιος. Μπορεί να είναι πρόσωπα τα οποία συνδέονται με αυτές τις κοσμολογικές έννοιες. Είναι ίσως το δυσκολότερο σύστημα να κατανοήσουμε. Ακριβώς γιατί είναι τόσο εκτεταμένο και δεν έχει μία, θα λέγαμε, λογική, όπως έχει ο Κομφουκιανισμός. Επίσης, δεν είναι θρησκεία. Έχει βέβαια μία μεταφυσική διάσταση. Στόχος του Ταοισμού είναι να καταφέρει κάποιος, ακολουθώντας κάποιες πρακτικές και ίσως καταναλώνοντας κάποιες ουσίες, να επιτύχει τη μακροβιότητα και τελικά την αθανασία. Στην έκθεση υπάρχει ένα πιθάρι που επάνω εικονίζονται οι 8 δημοφιλέστεροι αθάνατοι της ταοιστικής κοσμολογίας. Κάποιοι από αυτούς πραγματικά πρόσωπα, ιστορικά, κάποιοι από αυτούς φανταστικά. Άντρες, γυναίκες, νέοι, γέροι, όλοι είχαν καταφέρει να κατακτήσουν το υπέρτατο αγαθό. Στην έκθεση περιλαμβάνεται επίσης ένα αγγείο σε σχήμα διπλής κολοκύθας από πορσελάνη με διακόσμηση σε μπλε του κοβαλτίου. Πρόκειται για μια αυτοκρατορική παραγγελία και όλες οι παραστάσεις επάνω είναι σύμβολα που αναφέρονται ακριβώς στα θετικά πράγματα που μπορεί να κατακτήσει κανείς μέσα από την ταοιστική πρακτική, από τον δρόμο του ταοισμού. Σύμβολα μακροβιότητας και αθανασίας, σύμβολα ευημερίας, σύμβολα καλής τύχης. Τέλος, σε μία μικρή πορσελάνινη βάση, έχουμε μία σκηνή που αφηγείται μία ιστορία. Μία μέρα ένας ξυλοκόπος έφυγε από το χωριό του και πήγε στο δάσος για να κόψει ξύλα. Εκεί συνάντησε 2 άντρες που έπαιζαν ένα επιτραπέζιο παιχνίδι. Απορροφήθηκε και εκείνος να τους κοιτάζει και ξεχάστηκε. Κάποια στιγμή ένας από αυτούς τους άντρες γύρισε προς τον ξυλοκόπο, του έδωσε κάτι και του είπε «Βάλ' το στο στόμα σου». Πέρασε η ώρα. Το παιχνίδι τελείωσε και ο ξυλοκόπος γύρισε στο χωριό του. Κατάλαβε όμως ότι είχαν περάσει πάρα πολλά χρόνια. Όλοι όσοι γνώριζε είχαν πεθάνει. Εκείνος είχε κερδίσει τη μακροβιότητα. Επέστρεψε στο δάσος, αφήνοντας πίσω την απλή ζωή του, βρήκε αυτούς τους 2 άντρες, συνέχισε να καταναλώνει την ουσία που του είχαν δώσει και έγινε και εκείνος αθάνατος. Το τρίτο και
πιο οικείο στους Έλληνες σύστημα σκέψης στην Κίνα είναι ο Βουδισμός. Στην περίπτωση του Βουδισμού έχουμε να κάνουμε με μία θρησκεία. Ξεκινάει από την Ινδία. Ο Βούδας είναι ένας Ινδός πρίγκιπας που αποφασίζει να απαρνηθεί όλα τα επίγεια αγαθά και να ακολουθήσει το δρόμο ενός καλόγερου, ενός μοναχού. Ο ασκητικός Βούδας διδάσκει την αποχή από τους φόβους και τους πόνους της καθημερινότητας. Μέσα από την άσκηση, ο άνθρωπος μπορεί να κατακτήσει τη γαλήνη, αυτό που είναι γνωστό ως Νιρβάνα. Ο καθένας μπορεί να γίνει Βούδας. Ο καθένας μπορεί να φτάσει την κατάσταση της Νιρβάνα. Στην έκθεση όμως, στο κέντρο της προθήκης, έχουμε τον ιστορικό Βούδα, δηλαδή αυτόν τον Ινδό πρίγκιπα που πρώτος δίδαξε το δρόμο του Βουδισμού. Η λοβή των αυτιών του είναι επιμικισμένη από τα βαριά σκουλαρίκια που φορούσε όταν ήταν πλούσιος. Τα ρούχα του όμως είναι απλά. Είναι τα ρούχα του ασκητή. Ανάμεσα στους βοστρίχους της κεφαλής του υπάρχει ένα εξόγκωμα, το οποίο συμβολίζει το φωτισμό του. Η έκφρασή του είναι γαλήνια. Πατάει όμως επάνω σε μία πολύτιμη βάση, επίχρηση, στολισμένη με ημιπολίτιμους λίθους και κοράλια, η οποία εκφράζει ακριβώς τη σημασία και το βάρος της διδασκαλίας του. Μία ενότητα 4 κεραμικών μας θυμίζει 2 σημαντικά σύμβολα του Βουδισμού. Το ένα είναι το λευκό χρώμα. Το λευκό χρώμα συμβολίζει την αγνότητα. Το άλλο είναι ο λωτός. Τα 2 από αυτά τα κεραμικά έχουν λεπτότατη διακόσμηση ανθέων και φύλων λωτού. Ο λωτός, το λουλούδι, όχι το ωραίο φρούτο, είναι ένα νούφαρο, το οποίο όμως δεν ανθίζει επάνω στην επιφάνεια του νερού, αλλά περίπου 1 μέτρο από αυτήν. Δηλαδή, ένας βλαστός βγαίνει μέσα από το νερό, το οποίο συνήθως είναι θολό, και ένα λευκό λουλούδι απλώνεται στην κορυφή του. Έτσι λοιπόν, το λευκό λουλούδι συμβολίζει την αγνότητα που βγαίνει από το βούρκο της καθημερινότητας, τον άνθρωπο που υψώνεται πάνω από τα πάθη, τις επιθυμίες και τους φόδους και φτάνει στην Νιρβάνα. Οι Μποτισάτβες ήταν Άγιοι. Ήταν άνθρωποι δηλαδή, οι οποίοι ακολούθησαν το δρόμο του Βουδισμού, έφτασαν σχεδόν στην Νιρβάνα, αλλά δεν μπήκαν σε αυτήν την κατάσταση. Επέστρεψαν στον κόσμο μας για να βοηθήσουν και άλλους. Εξού και οι Μποτισάτβες εικονίζονται πάντοτε να φορούν πολλά κοσμήματα, ακριβώς γιατί ανήκουν ακόμα σε αυτή τη διάσταση. Υπάρχει μια ενδιαφέρουσα ιστορία σε σχέση με αυτόν τον Μποτισάτβα. Στα σανσκριτικά είναι γνωστός ως Αβαλοκιτέσβαρα. Στα κινέζικα Γουαν-Γιν, ο θεός του ελέους. Ξεκινάει ως άνδρας και μέχρι και, θα λέγαμε, τον 14ο αιώνα περίπου, εικονίζεται ως άνδρας. Επειδή όμως η ιδιότητα του ελέους θεωρείται κοντινότερη στις γυναίκες, αρχίζει σταδιακά να αλλάζει μορφή και να γίνεται όλο και πιο θηλυκός. Στην εκδοχή που έχουμε στην έκθεση, από τα τέλη του 17ου και τις αρχές του 18ου, πλέον είναι η Γουαν-Γιν. Τη μορφή της την είδαν οι Ιεραπόστολοι χριστιανοί, οι οποίοι δίδασκαν το χριστιανισμό στα νησιά γύρω από την Κίνα και βέβαια την ταύτισαν με την Παναγία. Παρήγγειλαν λοιπόν στους τεχνίτες της Κίνας να φτιάξουν την Γουαν-Γιν, αλλά με ένα παιδάκι, με ένα μικρό Χριστό στην αγκαλιά της.
Το παιδί δεν υπήρχε στην κινέζικη εικονογραφία. Μπήκε από τη χριστιανική εικονογραφία. Αλλά όταν το είδαν οι Κινέζοι, θεώρησαν ότι μία θεά του ελέους φυσικά μπορεί να προστατεύει τα παιδιά και τον ενσωμάτωσαν στην βουδιστική εικονογραφία. Πρόκειται για μια πολύ όμορφη ιστορία επαφής της Ανατολής και της Δύσης. Η βουδιστική εικονογραφία δεν ήταν το μόνο σημείο επαφής της Κίνας με τη Δύση. Στην πραγματικότητα, η Κίνα, μολονότι έδινε για πολλούς αιώνες την αίσθηση μιας κλειστής χώρας, ενός κλειστού πολιτιστικού συστήματος, ήταν πάντοτε ανοιχτή στον κόσμο. Αυτήν την επαφή της Κίνας με τον κόσμο την εξερευνούμε μέσα από την ενότητα που περιλαμβάνει αντικείμενα φτιαγμένα μεν στην Κίνα, αλλά για πελάτες από την Ταϊλάνδη, την Ινδία, τον Ισλαμικό κόσμο, τις αυτοκρατορίες δηλαδή του Ιράν και των Οθωμανών, την Δυτική Ευρώπη, ακόμα και την Αμερική. Υπάρχει, παραδείγματος χάριν, ένα θυμιατό σε εντελώς κινέζικο σχήμα και μάλιστα με κινέζικη αυτοκρατορική επιγραφή στη βάση του, το οποίο όμως κοσμείται με 6 στίχους στα περσικά του σπουδαίου ποιητή Ατάρ από την Ισαπούρ του Ιράν, που μιλάει για την ευωδιά που βγαίνει από τον πάγκο του αρωματοπόλη. Το άρωμα στα περσικά είναι Ατάρ, πως και το όνομα του ποιητή. Ο άνθρωπος που παρήγγειλε αυτό το αντικείμενο καταλάβαινε βαθιά τη σύνδεση της χρήσης του με τη διακόσμησή του. Ένα πιάτο με αντιγραφή μιας ευρωπαϊκής γραβούρας, αλλά και ένα φλιτζάνι με ένα οικόσιμο ενός ευγενή της Νάπολης, μας θυμίζουν τις παραγγελίες που γινόντουσαν από Ευρωπαίους πελάτες, οι οποίες έπρεπε να ακολουθούν τη δική τους αισθητική και τις δικές τους, θα λέγαμε, ανάγκες. Πολύ συχνά δηλαδή, όταν ήθελε κάποιος να έχει ένα ωραίο σερβίτσιο από κινέζικη πορσελάνη, δεν αγόραζε ένα ήδη έτοιμο με μοτίβα κινέζικα, αλλά έστελνε στην Κίνα την παράσταση που επιθυμούσε ή το οικόσιμό του και οι Κινέζοι τεχνίτες σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα μπορούσαν να το αναπαραγάγουν πάνω στην πολύ όμορφη πορσελάνη τους και να το στείλουν πίσω. Η όλη διαδικασία κρατούσε περίπου 3 χρόνια. Μας ακούγεται πάρα πολύ μεγάλο αυτό το διάστημα σήμερα, αλλά σκεφτείτε ότι 2,5 χρόνια έπαιρνε το πήγαινε και το έλα με τα καράβια. Τέλος, ένα μικρό πιάτο διακοσμείται με το θηρεό της πολιτείας της Νέας Υόρκης. Βλέπουμε δηλαδή τις μορφές της δικαιοσύνης με τη ζυγαριά και της ελευθερίας, όπως ακριβώς είναι στο θηρεό της πολιτείας. Από πάνω ένα πουλί προσπαθεί να είναι ο αμερικάνικος αετός. Από κάτω 2 αμερικάνικες σημαίες. Όλο μαζί μας θυμίζει και την αγάπη για την κινέζικη τέχνη σε όλο τον κόσμο, αλλά και την ευελιξία και το χιούμορ καμιά φορά των Κινέζων καλλιτεχνών. Πώς έφτασαν όμως όλα αυτά τα κινέζικα αντικείμενα στη δράμα? Πώς συγκροτήθηκε η συλλογή κινέζικης τέχνης του Μουσείου Μπενάκη? Το 1927, ο Αντώνης Μπενάκης, που έμελε να ιδρύσει το μουσείο σε 3 χρόνια, έλαβε μία επιστολή από έναν Έλληνα του Λονδίνου, τον Γεώργιο Ευμορφόπουλο. Ήταν ο σημαντικότερος συλλέκτης κινέζικης τέχνης
της γενιάς του σε όλο τον κόσμο. Ο Ευμορφόπουλος είχε προσπαθήσει και παλιότερα να δωρήσει κομμάτια ή και ολόκληρη τη συλλογή του στην Ελλάδα. Αλλά δεν είχε βρει ανταπόκριση. Ο Αντώνης Μπενάκης γνώριζε τη σημασία των θησαυρών που ο Ευμορφόπουλος ήθελε να μοιραστεί με την πατρίδα που δεν είχε γνωρίσει ποτέ. Είχε γεννηθεί στο Λίβερπουλ και είχε ζήσει όλη του τη ζωή στο Λονδίνο. Και καλωσόρισε αυτή την προσφορά. Του είπε μάλιστα ότι δεν έχουμε που να τα βάλουμε τώρα, αλλά εσείς στείλτε τα. Το 29 έφτασαν την ίδια χρονιά που απεβίωσε και ο Εμμανουήλ Μπενάκης, ο πατέρας του Αντώνη, και αποφάσισε ο Αντώνης Μπενάκης να δωρήσει το πατρικό του σπίτι και τη συλλογή του στο έθνος. Η συλλογή Ευμορφόπουλου συμπεριλήφθηκε στο Μουσείο Μπενάκη, όπως αυτό δόθηκε στο ελληνικό κοινό το 1931 και εμπλουτίστηκε με πολύ περισσότερα αντικείμενα το 1936. Συνολικά, η δωρεά Ευμορφόπουλου προς το Μουσείο Μπενάκη αριθμεί 800 αντικείμενα. Η σχέση του Γεώργιου Ευμορφόπουλου με τον Αντώνη Μπενάκη ξεκίνησε από τυπική και έγινε βαθιά φιλική. Το 1935, ο Ευμορφόπουλος ζήτησε από τον Μπενάκη να δανείσει στη μεγάλη έκθεση κινεζικής τέχνης που έγινε στη Βασιλική Ακαδημία του Λονδίνου ένα σπάνιο κύπελο από αχάτη. Στη μεταφορά έσπασε. Στην δικαιολογημένη οργή του Μπενάκη για αυτό το ατύχημα, ο Ευμορφόπουλος απάντησε ευγενικά ότι λυπήθηκα σαν να ήταν δικό μου. Είναι πολύ συγκινητικό πως αυτή η κούπα από αχάτη έχει το ίδιο σχήμα με ένα πολύ μικρό, τόσο περίπου, πιατάκι από λευκή πορσελάνη, του Ευμορφόπουλου. Επάνω σε αυτό έχει γράψει κάποιος με μελάνι, και θέλω να πιστεύω πως ήταν ο ίδιος, Athens, Αθήνα. Σαν μια υπενθύμηση, σαν ένα αντίδωρο για αυτήν τη σπασμένη κούπα. Στις δεκαετίες που ακολούθησαν και άλλοι δωρητές του μουσείου προσέφεραν σπουδαία αντικείμενα κινεζικής τέχνης. Με ίσως εντυπωσιακότερο την αυτοκρατορική ρόμπα πίσω μου. Είναι το μόνο αντικείμενο της έκθεσης που μπορούμε να πούμε με σιγουριά ότι φτιάχτηκε για ένα Κινέζο αυτοκράτορα. Και ίσως να φορέθηκε από ένα Κινέζο αυτοκράτορα. Είναι λοιπόν το αντικείμενο που μας φέρνει πιο κοντά και μας συστήνει πιο άμεσα την αυτοκρατορική Κίνα.